Καλώς ήρθατε στο δεύτερο συνέδριο του Energy and Sustainability Club με θέμα ανάπτυξη, επενδύσεις, ενέργεια, η Ελλάδα κοιτάζοντας μπροστά. Είμαστε το Energy and Sustainability Club, το οποίο λειτουργεί υπό την αιγίδα του International MBA, του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, και είμαστε το πρώτο ελληνικό κλαμπ που πραγματεύεται θέματα που αφορούν την ενέργεια και την αειφόρο ανάπτυξη. Πραγματικά χαιρόμαστε πάρα πολύ που βλέπουμε αυτή την αίθουσα γεμάτη και θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε όλους που βρίσκεστε σήμερα εδώ κοντά μας και μας κάνετε αυτή την τιμή. Να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως τους διακεκριμένους ομιλητές του συνεδρίου μας, κύριο Γιώργο Ιωάννου, κύριο Πλούταρχο Σακελάρη, κύριο Μπουρχάν Τζαφ, κύριο Ντέιβιτ Λίπιτ, κύριο Φεντερίκο Τάτα Ναρντίνη και κύριο Γιάννη Καλαφατά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν καλώντας στο βήμα τον κύριο Δημήτρη Σαραντόπουλο, πρόεδρο του Energy and Sustainability.